30 σου δεν κρατιώσουνα, για άνετος μου περνιώσουνα. Τώρα στα 45 πατριάρχης το έχεις δει. Ούτε ειλικρινής ούτε ανθρωπιστής, σαν ξοφλημένος αγωνιστής που φοβάται το παιχνίδι και το παίζει δικαστής. Τερατάκι της τσέπης, καθρεφτάκι της λύπης. Κάποτε ήμουν χίπης και φρικιό και αντιεξουσιαστής. Τι κανάβαλος, τι κανίβαλος, εγώ δικό σου αντίλαλος. Πώς θα γίνω σχεδιάζεις, μα απ' τη μύτη θα σου βγει. Πού το πάω εγώ, τι ζητάς εσύ, αντίσω σωστά την απόσταση. Δεν θα έχεις το τσεπάκι, παιδί μύτη συνταγή. Μα τι λες ρε μεγάλε, πόσο μου μοιάσες όλα. Παιχταρά πάρτα μου όλα, άσε κάτι για το ψυχαναλύτη. Γι' αυτό μη μιλάς και μη μου κολλάς, για να το παίζεις χαζόμπαμπας. Αν ζητάς σχολή τη λύτια, μάθε να μη μου τη σπάς. Στα 30 σου δεν κρατιώσουνα, για άνετος μου περνιώσουνα. Τώρα στα 45 πατριάρχης το έχεις δει. Συμφωνήσαμε και πατήσαμε, κι αφού χιλιό την πατήσαμε, συνεχίζουμε με κόντρες μια σχέση τρυφερή. Και αφού κανείς δεν ευθύνεται, αυξάνεται και πληθύνεται του ανθρώπου η συμμορία, ζούμε οικογενειακή. Συμφωνήσαμε και πατήσαμε, κι αφού χιλιό την πατήσαμε, συνεχίζουμε με κόντρες μια σχέση τρυφερή. Και αφού κανείς δεν ευθύνεται, αυξάνεται και πληθύνεται του ανθρώπου η συμμορία, ζούμε οικογενειακή. Ακούγεται. Ωραία, λοιπόν, καταρχάς θα θέλω να πω ότι επειδή είδα ότι υπάρχει η αιγίδα του Υπουργείου Παιδείας και Θρησκευμάτων και επειδή έχουμε μάθει πολλές φορές η λέξη αιγίδα να είναι μόνο ένα καρκαλάκι κάπου, θα διευκρινίσουμε τι σημαίνει αιγίδα Υπουργείου Παιδείας σε αυτήν την ιστορία. Πρώτον θα πω ότι το bullying αποτελεί μια ολόκληρη θεματική ενότητα στις σχολές γονέων που γίνονται από το Ινστιτούτο Διαβίου Μάθησης και εποπτεύεται από το Υπουργείο Παιδείας. Υπάρχει δηλαδή μια σημαντική συμμετοχή στην καταπολέμηση του bullying. Και ένα δεύτερο όσο που έχει να κάνει με την αιγίδα. Στο κάμπους που γίνεται στην Ολυμπία που έγινε πέρυσι και έχει μια φοβερή επιτυχία και χρηματοδοτείται και αυτή από το Υπουργείο Παιδείας, μπορώ να σας ανακοινώσω ότι και φέτος θα ξαναγίνει για να μπορέσετε να έχετε επιτυχημένες δράσεις και φέτος πάλι και την αιγίδα κυριολεκτικά του Υπουργείου Παιδείας. Τώρα, για το ότι βραβεύω το γυμνάσιο Δημοτήχου, θα με επιτρέψετε να το δω λίγο τοπικιστικά και να πω ότι η χαρά είναι πραγματικά πολύ μεγάλη όταν να το συζητήσετε εκεί, βλέπεις παιδιά που αγωνίζονται να διακρίνονται και να πετυχαίνουν. Ευχαριστώ πολύ. Ενώ βλέπουμε και το βίντεο των παιδιών, της δουλειάς των παιδιών.
Ψηφίζουν οι γονείς σας, έτσι παιδιά. Θα και ανάπτυξη τα φώτα. Να τελειώσει το βίντεο. Τα φώτα μόνο. Να ανάψει τα φώτα.